Μόλις λίγα χιλιόμετρα από την Άουσα βρίσκεται το πίσω λιβάδι. Ένας οικισμός χτισμένος γύρω από το μικρό του λιμανάκι. Λίγα ψαροκάικα, μια χρυσαφένια παραλία, ηρεμία και γαλήνη. Πάμε για ψάρεμα! Με τον καπετάν Αντώνη θα βγούμε στα νυχτά να μαζέψουμε τα δίχτυα. Και αν είμαστε τυχεροί, μπορεί να τσιμπήσουμε και κάτι. Να η σημαδούρα. Εδώ είναι τα δίχτυα μας και θα τα μαζέψουμε. Για λίγο απογοητευόμαστε, σιγά σιγά όμως τα πράγματα αλλάζουν. Τα ψάρια έρχονται. Σκορπίνες, σουπιές, λιθρίνια, φαγκριά, σαργί, χιλούδες, γερμανοί, όλα αυτά στα δίχτυα μας. Θα τα βγάλουμε από τα δίχτυα και μετά τα καλύτερα έρχονται. Ο κύριος Αντώνης είναι 37 χρόνια ψαράς. Τι πιάσαμε, κύριε Αντώνη? Είναι καλή ψαριά αυτής, ξέρετε? Όχι πολύ καλή. Σκορπίνες, λίγες σκορπίνες, λίγα μπαρμπούνια, λίγα διάφορα. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι σαρπιέρος. Πάμε να κάνουμε τα καβιά τώρα. Και αυτά είναι που είναι μπαρμπούνια, τα κόκκινα αυτά οι σκορπίνες. Μάλιστα, πάμε να κάνουμε 2 καβιά. Γραμμή, για το καζάνι. Πρώτα θα μπει η πατάτα. Να βάζουμε το κρεμμύδι. Βάλαμε και λίγο πρασινάδα. Το σκορπίνο. Και αυτά σκορπίνες. Τώρα βάλαμε όλα τα σκληρά κάτω. Τι βάζουμε τώρα? Τώρα θα βάλουμε λιθρίνι. Το σαργό. Αυτός είναι ο σαπιέρος. Τον βλέπεις? Το βλέπω. Δεν τον ξαναβλέπεις. Τώρα θα βάλουμε το νερό. Ωραία. Χωρέσαν τελικά. Το αλάτι. Αλατάκι. Μουφτάρι, βλέπετε. Το πιπέρι και το λάδι. Ωραία. Τώρα θα περιμένουμε. Το κλείνουμε. Από τη στιγμή που θα πάρει βράση 20 με 25 λεπτά. Έγινε τώρα? Βέβαια, τώρα είναι έτοιμο. Άρα το λεμόνι. Τέλος. Είσαι το καλάκι. Καλό. Πολύ ωραία. Καλά πήγαμε. Ναι.